Καλησπέρα, είμαστε εδώ με τον προπονητή του Παναθηναϊκού μετά τη μεγάλη νίκη εναντίον της Οστράβα. Coach, όλα πήγαν κατευχήν σήμερα, έτσι? Ήταν ένας τελικός για μας, γιατί έχουμε σαν στόχο Παναθηναϊκός να προχωρήσουμε στην Ευρώπη. Και η αλήθεια είναι οφείλουμε να δώσουμε συγχαρητήρια στις κοπέλες, οι οποίες ήταν πολύ σοβαρές κατά τη διάρκεια του ματς. Αλλά θεωρώ ότι μεγάλο μερίδιο αυτής της σημερινής νίκης οφείλεται και στον κόσμο. Πραγματικά μας έδωσε φτερά και θέλω να τον ευχαριστήσω και να τον έχουμε συνέχεια κοντά μας. Θεωρώ αν εξαιρέσουμε λίγο το πρώτο σετ, στην αρχή του πρώτου σετ, μέχρι και εμείς λίγο να προσαρμοστούμε στα δεδομένα, γιατί μην ξεχνάτε για 2 χρόνια λόγω COVID παίζαμε σε άδεια γήπεδα. Νομίζω όταν βρήκε η ομάδα το ρυθμό της, έπαιξε στα στάνταρ της, στα υψηλά της στάνταρ, και έτσι νομίζω κάναμε 3 σοβαρά σετ και προκριθήκαμε. Πόσο δύσκολο ήταν μετά την ήττα, την οριακή ήττα στο πρώτο παιχνίδι, να ανταπεξέλθετε και να κερδίσετε, να καθαρίσετε το μυαλό σας και να κερδίσετε το σημερινό παιχνίδι άνετα? Η αλήθεια είναι ότι ξέραμε, μας είχε πεισμώσει πάρα πολύ αυτή η ήττα και ξέραμε ότι είμαστε η καλύτερη ομάδα από την τσέχικη την ομάδα. Δεν είναι κακή ομάδα, είναι πολύ καλή. Απλά εμείς νομίζω ότι πιάσαμε υψηλά στάνταρ απόδοση και για να κερδίσει μια τέτοια ομάδα πρέπει να πιάσει υψηλά στάνταρ απόδοση. Το καταφέραμε, γι' αυτό και δίνουμε συγχαρητήρια στα κορίτσια και συνεχίζουμε. Πιστεύετε πως ο Παναθηναϊκός μπορεί ρεαλιστικά να στοχεύσει ψηλά στη συγκεκριμένη διοργάνωση φέτος? Η Ευρώπη είναι πάντα είναι επικίνδυνη κάθε γύρο, οπότε πρέπει να είσαι συγκεντρωμένος γύρω με τον γύρο. Δηλαδή τώρα θα δούμε ποιος είναι ο επόμενος αντίπαλός μας. Είναι η Βέλγικη ομάδα, είτε ο Στάνδη είτε η Γκένκ. Πρέπει να συγκεντρωθούμε σε αυτό το γύρο. Άμα κερδίσουμε και περάσουμε, μετά κάνουμε άλλες βλέψεις και άλλα σχέδια. Αλλά θέλουμε να κοιτάμε φάση-φάση. Αυτή η νίκη σημαίνει κάτι γενικότερα για την ομάδα, ότι μπορεί να προχωρήσει φέτος με χαρακτήρα και στο πρωτάθλημα και στο κύπελο και στο Challenge Cup, έτσι ώστε να πετύχει ό,τι καλύτερο μπορεί και στις 3 αυτές διοργανώσεις? Κοιτάξτε, η ομάδα αυτή το καλοκαίρι γι' αυτό χτίστηκε, για να προσπαθήσουμε να κάνουμε πρωταθλητισμό, ειδικά στους εγχώριες διοργανώσεις. Από αυτές τις νίκες παίρνουμε ψυχολογία, παίρνουμε επιβεβαίωση και από εκεί πέρα όμως εμείς πρέπει να το ξεχάσουμε κιόλας, γιατί έχουμε μια δύσκολη σειρά αγώνων. Το Σάββατο παίζουμε την ΑΕΚ και την Τετάρτη με τον Ολυμπιακό εδώ μέσα. Οπότε αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να συνεχίσουμε την ίδια προσπάθεια, γιατί οι στόχοι μας είναι υψηλοί και το ξέρουμε. Μου κλέψατε την ερώτηση. Ακολουθεί λοιπόν η ΑΕΚ και ο Ολυμπιακός στην Ελλάδα. Είναι αυτή τη στιγμή η ομάδα έτοιμη για να μπορέσει να αντιμετωπίσει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτά τα παιχνίδια? Νομίζω ότι αυτά τα δείχνουμε στο γήπεδο. Ό,τι και να λένε οι προπονητές πριν, το γήπεδο δεν έχει καμία σημασία. Εμείς πρέπει να, από σήμερα και όλες, ειδικά εμείς οι προπονητές, να κοιτάξουμε βίντεο τον αντίπαλο που παίζουμε το Σάββατο. Και από εκεί και πέρα να πάμε το Σάββατο σε μια πολύ δύσκολη έδρα απέναντι σε μια καλή ομάδα, την ΑΕΚ. Ξέρουμε ότι έχει επανέλθει από τον κορονοϊό, την περιπέτεια του κορονοϊού που είχε. Και πρέπει να είμαστε σοβαροί, γιατί είναι ένα ματς το οποίο παίζουν 2 διεκδικητές του τίτλου. Αν πούμε ότι 4 ομάδες, ο ΠΑΟΚ, Ολυμπιακός, εμείς και η ΑΕΚ, είμαστε διεκδικητές του τίτλου. Σε ευχαριστώ πολύ, coach. Είστε καλά. Είστε καλά.